Καλησπέρα και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Γάτα και εγκυμοσύνη. Μύθος ή πραγματικός κινδύνος? Σήμερα θα μιλήσουμε για το τοξόπλασμα. Πριν βιαστείτε να πάρετε αποφάσεις, ακούστε όσα πρέπει να ξέρετε σχετικά με την πρόληψη και την πραγματικότητα πίσω από τις φήμες. Να πούμε ότι στο σημερινό επεισόδιο σκοπεύουμε να τα υπεραπλουστεύσουμε, δηλαδή θα το κάνουμε όσο πιο απλό γίνεται, δεν θα χρησιμοποιήσουμε μεγάλους επιστημονικούς ορισμούς, ούτως ώστε να γίνει πιο εύπεπτο, πιο κατανοητό και να μην μοιάζει σαν μια πανεπιστημιακή διάλεξη. Για να ξεκινήσουμε, καλησπέρα και από μένα, πρέπει να εξηγήσουμε στον κόσμο τι είναι το τοξόπλασμα. Ουσιαστικά το τοξόπλασμα είναι ένα μονοκυτταρικό παράσιτο. Όταν λέμε στην ιατρική μονοκυτταρικό, ουσιαστικά δεν έχει σώμα. Βλέπουμε το μόνο στο μικροσκόπιο γιατί αποτελείται από έναν κύτταρο. Το παράσιτο προσβάλλει όλα τα θερμόαιμα ζώα, συμπεριλαμβανομένου και του ανθρώπου, με τη γάτα όμως να παίζει έναν πολύ ιδιαίτερο ρόλο στο βιολογικό κύκλο της μόλυνσης από το τοξόπλασμα. Γιατί είναι τόσο σημαντική η γάτα στο βιολογικό κύκλο του τοξοπλάσματος? Πρέπει να εξηγήσουμε λίγο στον κόσμο ποιος είναι ο βιολογικός κύκλος. Δηλαδή, το τοξόπλασμα βρίσκεται στην ανενεργή του μορφή στο περιβάλλον, είτε στα τροχτικά, είτε στο κρέας των παραγωγικών ζώων. Όταν λέμε παραγωγικά ζώα, εννοούμε αγελάδες, πρόβατα, χείρους κτλ. Η γάτα μπορεί να μολυνθεί από το τοξόπλασμα καταναλώνοντας είτε τα τροχτικά που κυνηγά για την φύση της, είτε από την κατανάλωση των κρεάτων που μπορεί να βρει στα σκουπίδια. Όταν το τοξόπλασμα μπει μέσα στη γάτα, στο σώμα της γάτας, τότε το τοξόπλασμα περνά στην ενεργή του μορφή. Όταν λέμε ενεργή μορφή, εννοούμε τη μορφή η οποία μπορεί μέσα στη γάτα να πολλαπλασιάζεται και να αποβάλλεται μέσω των κοπράνων της στο περιβάλλον, ούτως ώστε να μας μολύνει εμάς. Και οι πλήστες γάτες που θα μολυνθούν είναι ασυμπτωματικές. Συμπτώματα συνήθως έχουν γάτες με αδύναμο ανοσοποιητικό, όπως είναι οι πολύ νεαρές, οι πολύ ηλικιωμένες, οι γάτες που πάσχουν και από άλλες ασθένειες. Και η συμπτωματολογία ποικίλει, είναι μη ειδική, αναλόγως σε ποιο σημείο του σώματος θα ταξιδέψει το τοξόπλασμα. Το σημαντικό είναι ότι μια γάτα που είναι μολυσμένη θα αποβάλει το τοξόπλασμα για 14 μέρες σε ολόκληρη τη ζωή της. Στα κόπρανα της θα το αποβάλει. Και το τοξόπλασμα στα κόπρανα, για να γίνει μολυσματικό, χρειάζεται έναν 24ωρο. Άρα, πόσο εύκολο είναι η γάτα μου να μου μεταδώσει το τοξόπλασμα? Λαμβάνοντας υπόψη όσα προανέφερα, η πιθανότητα να κολλήσουμε από τη γάτα μας είναι πολύ χαμηλή. Ένας άνθρωπος κυρίως κολλά τοξόπλασμα είτε από ατελώς ψημένο κρέας ή κακώς συντηρημένο, είτε από άπλυτα λαχανικά. Έχουμε στην κλινική μας πολλά συχνά την ερώτηση, κυρίως που εγκυμονούσες, γιατρέ, φοβάμαι να μην κολλήσω τοξόπλασμα. Τι πρέπει να προσέχω? Από τη γάτα μας πρέπει να προσέχουμε να μην την ταΐζουμε ομακρέατα και να μην αφήνουμε τη γάτα μας να εκτεθεί σε περιβάλλον που μπορεί να καταναλώσει ομακρέατα, δηλαδή να πηγαίνει κάπου που έχει σκουπίδια. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι αφού, όπως είχαμε πει, το τοξόπλασμα πρέπει να μείνει μέσα στα κόπρανα τα καθάριστα 24 ώρες και μετά να μας μολύνει εμάς, δεν πρέπει να αφήνουμε ακαθάριστον το litter box του γάτου μας για πάνω από 24 ώρες. Τούτον όσον αφορά τη γάτα μας, το κύριο που πρέπει να προσέχουμε, ιδίως οι άνθρωποι που είναι σε ανοσοκαταστολή ή οι γυναίκες που είναι έγκυες, είναι να μην καταναλώνουμε άπλυτα φρούτα και λαχανικά και ατελώς ψημένα κρέατα. Δάμε θέλει λίγη επεξήγηση, πρέπει να εξηγήσουμε στον κόσμο γιατί τα άπλυτα, τα φρούτα και τα λαχανικά εκτρέφουμε τα στο χωράφι, καλλιεργούμε τα στο χωράφι, το πιο σωστό, και έχουν πάνω τους χώμα. Άρα, αν εμείς δεν τα πλύνουμε καλά, τότε τούτο το χώμα μπορεί να είναι ήδη μολυσμένο με το παράσιτο και εμείς να τον καταναλώσουμε. Τι που συστήνουμε στις ευάλωτες ομάδες είναι ότι πρέπει να βγάλουμε τη φλούδα από τα λαχανικά και τα φρούτα που θα καταναλώσουμε. Αν πάμε τώρα στο κρέας, απαγορεύεται προφανώς να τρώμε το μόνο κρέας γιατί μπορεί να έχει το παράσιτο μέσα, αλλά το ύπουλο δάμε που πολλοί κόσμος δεν ξέρει είναι ότι απαγορεύονται un delivery. Το delivery απαγορεύεται γιατί πρώτα απ' όλα δεν ξέρεις αν ψήθηκε σωστά το κρέας και το ακόμα έτσι λίγο περίεργο είναι ότι μπορεί να ψήθηκε σωστά το κρέας, αλλά μετά, όταν πήγαινε να συσκευαστεί, να ακούμπησε σε επιφάνεια η οποία είχε πάνω πριν ομακρέατα. Άρα επαναμολύθηκε. Και κλείνοντας, τα τελευταία πράγματα που μπορεί να προσέχει κάποιος που δεν θέλει να μολυθεί από το τοξόπλασμα είναι να μην τρώει απαστερίωτα γαλακτοκομικά προϊόντα και στις κυπουρικές εργασίες να βάζει πάντα γάντια. Άρα, συνοψίζοντας, αφού έχουμε μπει όλες τις πληροφορίες, πρέπει να κάνουμε ξεκάθαρο στον κόσμο ότι είναι σωστό να δαιμονοποιούμε τις γάτες και να ρίχνουμε το φταίξιμο
και να φοβίζουμε τον κόσμο ότι είναι τόσο επικίνδυνες στο να μας κολλήσουν το τοξοπλάσμωση, κυρίως και στις εγγύες. Οφείλουμε να γνωρίσουμε ότι όντως κολλούμε που την κάτα μας το τοξοπλάσμα, αλλά πρέπει να συγχρονιστούν τα πάντα, δηλαδή να μολυνθεί η γάτα μας και να είναι για εκείνες 14 ημέρες που θα είναι μολυσμένη, να κάνει τα κόπρανα στο litter box, να μείνω να καθαρίσει τα κόπρανα στο litter box για 24 ώρες, μετά να πάμε να τα καθαρίσουμε και να κουμπίσουμε τα γεννά μας στα χέρια, να μην πλύνουμε τα χέρια μας και να φάμε. Δηλαδή, το σενάριο θεωρώ ότι κανένας μας δεν πιστεύει ότι είναι τόσο ρεαλιστικό. Και, υπάρχουν και κακές συνθήκες υγιεινής που θεωρώ ότι δεν είναι λογικό σενάριο. Οφείλουμε να ξέρουμε ότι ο νούμερο ένας κίνδυνος στο να κολλήσουμε το ξόπλασμα είναι τα απλή, φρούτα και λαχανικά και τα ομακρέατα. Να ξέρουμε όλους τους κινδύνους και να μην δαιμονοποιούμε τις γάτες. Άρασε μου πολλά όπως το έθεσες, τούτον το τελευταίο. Ήταν πολλά ωραία. Φίλε, λίγα πράγματα απλά, ξαναλέμε, κολλούμε από τις γάτες μας το ξόπλασμα, αλλά δεν είναι τόσο τραγικό, γιατί ακούεις ότι όποια μην έγκυος τρομοκρατούν τη, μην πάει στο σπίτι του τάδε και έχει γάτες, φύγε τις γάτες σου από το σπίτι. Εννοείται πως όχι. Σε όλες τις ασθένειες, όπως θα λέμε, πρέπει να ξέρουμε, καλύτερο πράγμα είναι η πρόληψη. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Έκαναμε το όσο πιο απλό γινόταν για να γίνει πιο κατανοητό. Αν σας έμειναν απορίες, μην διστάσετε να μας γράψετε στα σχόλια. Το σημερινό επεισόδιο είναι ένα επεισόδιο ορόσημο, καθώς είναι το 10ο. Οπότε σε τούτο το επεισόδιο αποφασίσαμε, αντί fun fact, να σας βάλουμε παραλυπόμενα. Να πούμε καταρχάς πώς ξεκίνησε η ιδέα. Μια καλή ημέρα, καθώς καθόμουν στον καναπέ, μου χτύπησε το τηλέφωνο και ήταν ο Παντελής. Και είπε μου την ιδέα. Μόλις το άκουσα, εντάξει, γελάσαμε και οι δυο γάμποσον, θεωρήσαμε ότι δύσκολο να υλοποιηθεί. Αλλά στην πορεία, όσον ορίμασε η ιδέα, συνειδητοποίησαμε ότι τελικά δεν είναι και τόσο κακή. Και όταν τελικά πήραμε την απόφαση να ξεκινήσουμε, ήταν λες και μεταφερθήκαμε πίσω στον χρόνο. Πίσω στον χρόνο, περίπου μια πενταετία, όταν και οι δύο μας πήραμε την απόφαση, ο καθένας ξεχωριστά, να ανοίξει τη δική του κτηνιατρική κλινική. Ήταν μια εποχή που σκέψεις και αμφιβολίες συνέχεια έρχονταν στο μυαλό μας. Είμαι ικανός να ξεκινήσω το εγχείρημα, να ξεκινήσω και αποτύχω. Αν αποτύχω, θα με περιπέζει ο κόσμος. Τούτες οι σκέψεις και οι αμφιβολίες δυστυχώς κάνουμε τις ούλοι μας όταν θα πάμε να ξεκινήσουμε ένα καινούργιο εγχείρημα. Θα παρακολουθήσετε όλη τη διαδικασία, πόσο αγχωμένοι ερχόμαστε στην αρχή, ρίχναμε πολύ θκιάβασμα και πλέον ερχόμαστε με τη διάθεση μας, απολαμβάνουμε που ερχόμαστε για γύρισμα και περιμένουμε πότε να έχουμε γύρισμα. Άντε, κάνετε popcorn και απολαύστε τα behind the scenes. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Ξεκινούμε. Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Γράφουμε. Καλησπέρα. Και πήραμε την απόφαση να ξεκινήσουμε τούτη σειρά επεισοδίων, γιατί διαπιστώσαμε ότι Καλησπέρα. Στο πρώτο επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τις τοξικές τροφές για τα ζώα μας. Πρώτα απ' όλα όμως, να σας συστηθούμε ποιοι είμαστε. Ονομάζομαι Παντελής Θεοδωρού. Και εγώ Μιχάλης Χριστοφόρου. Εγώ... Απλά θέλουμε να ακούσετε κάποια στοιχεία. Απλά σκεφτούμε τόσο πολύ. Να ξεκινήσουμε πολλά χρόνια, δεν ξέρω. Δεν λέμε από λίγο. Απλά κατάλαβες, μετά να θεωρούμε ένα στο άλλο και είναι πιο φυσικά. Τώρα θέλω μια κάμερα και άλλο. Κατάλαβες, θέλω μια κάμερα και άλλο και πρέπει... One eternity later. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Εντάξει, ξεκινούμε. Κάμε το κοντά.
Κάμε το κοντά. Are you sweating? Τούτο μας το λέει εκεί. Δεν είναι κακή. Αυτό πριν φαινόταν πιο... Τούτο μας το λέει εκεί. Ή... δεν ξέρω. Ναι. Θέλεις που τα άλλα. Πώς τα πέντσω. Α, θέλεις. Ναι. Ναι. Sorry σου το μεταδίδω το... Όχι, καθόλου. Είναι γενικά ακόμα. Στο σπορτό με το παιχνίδι, ναι. Παθαίνουν πολλά πιο εύκολα το ψήφος. Εμένα δεύτερο πράγμα. Στα σκευασμένα. Γιατί? Σκευάζα το σου. Έπρεπε να δεις. Έτσι το μόνο και πάνω. Κάρι, μίλα και εσύ. Ένα. Take one. Καλησπέρα. Σε λίγο πολλά. Α, εσύ ούτε καν το πρόσεξα. Όχι, αφορία. Ότι είπες ότι ήταν πολλά. Άισε, Ρε, εργάζω το. Ναι, θέλεις να δεις. Να... Ακόμα και να πεις πολλά ερωτήσεις. Είναι απλά να κάνω πολλά χάσει. Take two. Take three. Εγώ θα είσαι εσύ ο Μίνι, εγώ να κάνω αυτό. Εντάξει, θα φωνείς. Γιατί δεν μπορούν να ζήσουν αν δεν τις τρούν. Σωστά. Συμφωνώ απολύτως, φίλε. Γυρίσετε πολλά γρήγορα ρε φίλε. Παντελή προς τον Μιχάλη. Έλα ρε. Εντάξει. Skip. Και στην τζοκό ήμουν, έτσι, θέλω να αλλάξω στάση, αλλά... Έπαιρνε. Λοιπόν, τι Έμαθα στον Μιχάλη, δεν του να δεις τίποτε την τούτο είναι κανόνα. Στο σημερινό Fun Fact Section θα σου αναφέρω κύριε Μιχάλη. Πάμε το τελευταίο στο φίλο. Τρία. Ίσως το μάτι θα σκεφτώ. Θα προετοιμαστώ. Το θέμα είναι να πάρω μπρος. Αρέσκει μου τη λειτουργία του εγκεφάλου σου. Γι' αυτό. Τι είναι γίνει, τι αυτός. Αγχώνεσαι. Ξέρω εγώ. Νιώθεις απογραφός. Έχω δει. Ναι. Eat, ταινία το Eat. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Στο επανειδή. Γεια χαρά. Κόψα το λέω να το δω. Και να το αλλάξουμε, είμαστε οκ. Πώς το είδες. Να ήθελα λίγο πιο μάλλον. Γύρισε. Όχι, θα κάνουμε το closing ο Μιχάλης. Επειδή είναι να το αναλάβεις εσύ το YouTube. Καταλαβες. Αμάνα. Δεν ξέρω, να πεις ένα Like and ευχαριστούμε. subscribe.